Όπως παλιά το τσιγάρο στα δύο, όπως παλιά την κουβέρτα στα δύο, όπως παλιά το βιβλίο στα δύο, όπως παλιά το βιβλίο στα δύο. Εγώ καμάρα και εσύ πολυτεχνείο. Έλα, ξεκινάμε. Για το όπως παλιά. Μα η εκπομπή. Για θυμίσου τον Καλοφαγά. Τι, πάλι για μένα λέτε? μόνο τον Καλοφαγά. Η μπριζόλα της Χρύσας. Το μπιφτέκι του Μιχάλη. Το κοτόπουλο με τα 4 τυριά της Κάτιας. Το κεμπάπ του Μάνου. Για μένα βρε παιδιά. Για σένα τη γανιά. Ο Πέτρος να κρύβει το κρασί. Και η Λίλη να παραδίδει μαθήματα Οριεντάλ μέχρι το πρωί. Παρασκευή 25 Οκτωβρίου. Ο Αλφα Λαϊκός γίνεται μια μεγάλη παρέα. Ξεφάντωμα ως το πρωί. Τιμή κάρτας με φαγητό 10 ευρώ. Κρατήσεις στο 6978 40 56 40 ή στο 2421 40 2900. Η Χρύσα. Ο Δημήτρης. Η Κάτια. Ο Μάνος. Η Λίλη. Ο Μιχάλης. Ο Πέτρος. Εμείς θα είμαστε εκεί. Εσείς.